Ναι, έρχομαι, ναι. Ωραία, γράφουμε. Εμείς είμαστε από το πρώτο Εσπερινό ΕΠΑ Λεγάλεο. Εμείς υλοποιήσαμε το 2014 και το 2015 δύο ροές από 12 παιδιά του τομέα πληροφορικής μαζί με τον συνοδό καθηγητή τους και 12 παιδιά του τομέα δομικών, οι οποίοι πήγανε η πρώτη για πρακτική άσκηση στη Σεβίλη της Ισπανίας και η δεύτερη για training και για κατάρτιση, εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο δεν μπορούσε το σχολείο μας να το προσφέρει. Τα παιδιά ήταν κατενθουσιασμένα. Στην αρχή δεν το πιστεύαν, ήταν λίγο διστακτικά το τι θα αντιμετωπίσουν εκεί, αλλά στην επιστροφή τους πραγματικά είδαμε προσωπικότητες αλλαγμένες. Ήταν μια εμπειρία ζωής, την οποία δύσκολα θα μπορούσαν παιδιά, ειδικά από το Εγάλεο, να μπορέσουν να τη ζήσουν. Ο αντίκτυπος που άφησε η κινητικότητα όχι μόνο στα παιδιά, έφτασε και στην Ισπανία, διότι τα παιδιά μετέφεραν την ελληνική κουλτούρα εκεί. Οι Ισπανοί ήταν κατενθουσιασμένοι όταν έζησαν μια ελληνική βραδιά που τους διοργάνωσαν τα παιδιά, τα οποία έκαναν barbecue στην ταράτσα του σπιτιού που μέναν. Κάλεσαν όλους τις επιχειρήσεις που τους είχαν, που τους φιλοξενούσαν, χόρεψαν ελληνικά τραγούδια, τα παράθυρα άνοιξαν, δεν το είχαν ξαναζήσει οι Ισπανοί στην Ανταλουσία. Όλοι οι επιχειρήσεις, οι καθηγητές που τους έκαναν μαθήματα πραγματικά έκλαιγαν όταν έφυγαν τα παιδιά από εκεί και πήραμε συγχαρητήρια για όλη την κινητικότητα. Ήταν κάτι ανέλπιστο, δεν περιμέναμε κι εμείς τέτοια επιτυχία και μάλιστα όταν όλη αυτή η εμπειρία πιστοποιήθηκε μετά μέσα από τον οργανισμό ΕΟΠΕΠ με τα Europasses που πήραν τα παιδιά, όπου πιστοποιήθηκαν μία προς μία οι δεξιότητες που αντλήσαν μέσα από αυτή την κινητικότητα, ήταν πραγματικά μία ολοκλήρωση πάρα πολύ πετυχημένη. Τα παιδιά μπόρεσαν επαγγελματικά να αναπτυχθούν, οι προσωπικότητες τους άλλαξαν, ανοίξαν τα μυαλά τους, πολλοί πιστεύουν, θεωρούν τον εαυτό τους Ευρωπαίο πολίτη πλέον, νιώθουν την Ευρώπη πιο κοντά τους. Πάρα πολλά παιδιά σκέφτονται πολύ σοβαρά να δουλέψουν σε κάποια χώρα του εξωτερικού, δεν φοβούνται πλέον. Σε διαπολιτισμικό επίπεδο ήταν μια εκπληκτική εμπειρία το ότι ανταλλάξανε τις αξίες της κουλτούρας της Ισπανίας και της Ελλάδας. Οι Ισπανοί δεν είχαν ποτέ άλλη φορά γνωρίσει Έλληνες, ήταν η πρώτη τους φορά και ήταν μια καταπληκτική εμπειρία και για αυτούς και για τα παιδιά μας. Με τη σειρά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον ΕΟΠΕΠ και το ΙΚΙ για την βράβευση που μας χάρισε. Τέτοιες εκδηλώσεις μας βοηθάνε να καταθέσουμε και καινούργιες προτάσεις και να υλοποιήσουμε και άλλα προγράμματα στο μέλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα το έχετε πιο κοντά μας. Εκεί είναι, μίλησε. Ονομάζομαι Τσουμάνης Γιώργος, είμαι γεωπόνος, τακτικό προσωπικό του Ελληνικού Γεωργικού Οργανισμού Δήμητρα και συμμετέχουμε σήμερα στην εκδήλωση βράβευσής μας από τον ΕΟΠΕΠ για τα πιστοποιητικά Europass Mobility. Τα πιστοποιητικά αυτά τα οποία δίδουμε στους συμμετέχοντες στα προγράμματά μας είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Είναι κριτήριο αναγνωρισιμότητάς τους σε ανάλογους συναδέλφους τους και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και τα προγράμματα που υλοποιούμε και υλοποιήσαμε την προηγούμενη χρονιά έχουν σαν πεδίο και σαν ομάδα στόχο τόσο αγρότες της χώρας μας, όσο μαθητές των γεωργικών ΕΠΑΣ, τις οποίες διαθέτει ο οργανισμός μας, ενώ πέρυσι για πρώτη φορά συμμετείχαμε και σε προγράμματα κατάρτισης στελεχών του οργανισμού. Όλα τα προγράμματα που υλοποιήσαμε μέσω του προγράμματος Εράσμους ήταν αρκετά σημαντικά και σημαντικό κομμάτι σε αυτό ήταν και η αναγνώρισή τους και ιδιαίτερα των μαθησιακών αποτελεσμάτων, μέσα από τα οποία γίνεται από το πρόγραμμα και από τα πιστοποιητικά Europass Mobility. Θέλω να ευχαριστήσω τον ΕΟΠΕΠ σαν Εθνική Αρχή για τα προγράμματα αυτά, για την άριστη συνεργασία που είχαμε. Να θυμίσω ότι στην σειρά βράβευσης είμαστε τρίτη. Αυτό δείχνει ότι κάτι κάνουμε καλά από κοινού.
και μέσα από αυτό το βήμα θέλω να ευχαριστήσω εκ νέου και το στελεχειακό δυναμικό του ΕΟΠΕΠ για την άριστη συνεργασία που είχαμε την επόμενη χρονιά και να ευχηθώ τα ίδια και ισανότερα και για τους δυο μας. Μπορείτε να μιλήσετε όποτε θέλετε. Εντάξει. Από ποια περιοχή? Ναι, είμαι ο κύριος Στέλλας Ιάκωβος, διευθυντής του ΕΚ Νίκαιας. Πέρσι ασχοληθήκαμε με κινητικότητα Erasmus+, ΚΑ1 Action για τους μαθητές μας, σπουδαστές μας. Κατορθώσαμε να κερδίσουμε την πρόταση αφενός, αφετέρου μετά να την υλοποιήσουμε σε 3 κράτη της Ευρώπης. Το ένα είναι η Κύπρος, το άλλο είναι η Πορτογαλία και το άλλο είναι η Γαλλία. Οι εμπειρίες από αυτό το κόνσεπτ της κινητικότητας ήταν κατά βάση αρκετά θετικές, όχι για το ΙΕΚ τόσο, όσο για τα παιδιά. Βρεθήκαν σε ένα περιβάλλον εξωτερικό, συνεργαστήκαν με ανθρώπους σε σχολές και σε επιχειρήσεις, μπόρεσαν να δουν την κουλτούρα εργασίας και την κουλτούρα ζωής στα κράτη αυτά. Στη ΜΕΝ Κύπρο πήγε ειδικότητα νοσηλευτικής, στη Γαλλία πήγε ειδικότητα αισθητικής και στην Πορτογαλία πήγε ειδικότητα ποδολογίας και web designer. Τα παιδιά ανταποκριθήκαν με μεγάλη ευχαρίστηση σε αυτό το πρόγραμμα και αποκομίσαν αρκετά πράγματα. Θα έπρεπε να είχαμε μαζί μας και μερικά παιδιά να μεταφέραν τις εμπειρίες, αλλά εντούτοις αυτό που αποκομίστηκε ήταν η πολύ καλή ευρωπαϊκή διάσταση εργασίας, έτσι, την οποία ουσιαστικά χτίσαμε μέσα από το πρόγραμμα για να μπορούν τα παιδιά να έχουν ευκαιρίες εργασίας εκεί πέρα, δηλαδή αυτό που λέμε πρακτικής άσκησης, και να μπορούν ουσιαστικά να ενσωματωθούν για λίγο χρονικό διάστημα στο εργασιακό γίγνεσθε της χώρας υποδοχής. Αρκετά και σε μεγάλο βαθμό αυτό κατορθώθηκε και στην Γαλλία και στην Κύπρο, αλλά και αρκετά στην Πορτογαλία. Δυσκολίες υπήρξαν αρκετές, ως προς βέβαια την οργάνωση, την υλοποίηση κυρίως, έτσι, αλλά περισσότερο και μερικές δυσκολίες ενσωμάτωσης στο γίγνεσθε του εργασιακού, παρά το ότι τα παιδιά ήταν πολύ θετικά και πολύ προσαρμοστικά. Εν τούτης, διάφοροι μικροπαράγοντες και αστοχίες, μερικά παιδιά τα άφησαν λίγο πικραμένα, αλλά εν τούτης, το γενικό πλάνο είναι ότι ωφεληθήκαν όλοι από την ιστορία κινητικότητα Erasmus+ του ΙΕΚ Νίκαιας. Θα ξαναπροσπαθήσουμε την επόμενη χρονιά να ξαναμπούμε σε αυτή τη διαδικασία για να ωφελήσουμε παιδιά τα οποία ουσιαστικά αυτή τη στιγμή βρίσκονται στον χώρο της κατάρτισης της Ελλάδας, αλλά να τους δείξουμε και δρόμους για το μελλοντικό τους εργασιακό τοπίο, ότι μπορεί η εργασία τους να είναι και στην Ευρώπη, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη. Θέλω να ευχαριστήσω και το ΙΚΙ, το οποίο είναι ο κεντρικός φορέας υλοποίησης των προγραμμάτων Erasmus+, όπως και το δικό μας φορέα, τον ΙΕΚ, εννοώ το INEDIVIM, οι οποίοι στήριξαν τις προσπάθειές μας και οι οποίοι ουσιαστικά μπόρεσαν σε συνεργασία να το υλοποιήσουν και εμείς να το υλοποιήσουμε ουσιαστικά για όφελος των παιδιών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, έχουμε τη χαρά να βρισκόμαστε μαζί σήμερα στην εκδήλωση Europass Balloon Day με την κυρία Κλάδη, Λέιλα Κλάδη, η οποία αποτελεί και κόμβο συνεργασίας των Ελλήνων σχετικά με το εξωτερικό για την υλοποίηση προγραμμάτων Erasmus+ ΚΑ1 Action. Θα μπορούσε η κυρία Κλάδη να μας πει μερικά σχόλια της εμπειρίας της. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς που με καλέσατε σε αυτή την υπέροχη γιορτή που γιορτάζει τα 10 χρόνια του Europass, το Balloon Day στην Ελλάδα. Υπέροχη γιορτή γιατί πραγματικά δίνει τη δυνατότητα με όλες αυτές οι δράσεις της ευρωπαϊκής κινητικότητας. Δίνεις λοιπόν στα παιδιά τα Ελληνόπουλα να μπορούν και αυτά να γευτούν τα καλά των ευρωπαϊκών προγράμματων και να αποκτήσουν ασφαλώς και πιστοποίηση
δεξιοτήτων μετά από μια ωραία εμπειρία στο εξωτερικό σε διαφορετικές επιχείρησεις. Από την πλευρά μου, σαν κοπαήλης, εκτελούμε το έργο να μπορούμε να βοηθήσουμε και τους συναδελφούς Έλληνες ώστε να μπορούν να βρουν πιο εύκολα σχολεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλους φορείς που μπορούν να διευκολύνουν το πρόγραμμα τους. Πριν λίγες μήνες ήμουνα στην ίδια εκδήλωση, γιατί είμαι επίσημος εταιρός των 10 περιφερειών της Γαλλίας και καλέστηκα για την ίδια γιορτή Europass στην Ακουιτανία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσε το ΕΟΠΕΠ και ευχαριστώ πολύ και τους Έλληνες συναδελφούς που έχουν εμπιστοσύνη. Κύριε Στέλλα. Ευχαριστούμε για την κυρία Κλάδη, η οποία αποτελεί κόμβο, όπως είπαμε, στην Ελλάδα για τα προγράμματα κινητικότητας και ελπίζουμε σε μελλοντικές συνεργασίες και εμείς και σε πολλούς άλλους φορείς, σχολεία ή η ΕΚ, ανάλογα, έτσι, για να μπορούν να υλοποιηθούν τα προγράμματα κινητικότητας. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαι ο Βαγγέλης Ζευγολάτης, είμαι ο Διευθυντής του Δημόσιου ΕΚ Χαλκίδας και είχαμε την περσινή χρονιά, το 2015, την πρώτη εμπειρία από τη διαδικασία του Εράσμους. Επισκεφθήκαμε την Μπολόνια με το τμήμα φυσικοθεραπείας και το πρόγραμμα ήταν δεξιότητες της υδατοθεραπείας. Η εμπειρία η οποία αποκομίσαμε από εμένα ως συνοδό και οι σπουδαστές οι οποίες συμμετείχαν ήταν πάρα πολύ καλές, θα έλεγα ορισμένες φορές και καταπληκτικές. Η εμπειρία, η τρομακτική για τα παιδιά ήταν που κατάφεραν και πραγματοποιήθηκε το ταξίδι με τη λογική ότι ενεπλάξε σε μια διαδικασία από μια επαρχιακή πόλη και από τα γύρω χωριά μέσω διαδικασίας αεροδρομίων μεταφοράς σε μια ξένη πόλη και μάλιστα ανεπτυγμένη όπως η Μπολόνια. Ενσωματώθηκαν και ένιωσαν μεγάλη χαρά να συμμετέχουν και στην καθημερινότητα της πόλης και μπόρεσαν και καταπεξήλθαν με μεγάλη ικανότητα και στα προγράμματα training που εφαρμόζουμε καθημερινά, έτσι ώστε το αποτέλεσμα ήταν όλοι να έχουν τις καλύτερες απόψεις για το αποτέλεσμα του ταξιδιού αυτού, σε σημείο δε που να κυριαρχήσει η λύπη που τελείωνε αυτό το πρόγραμμα. Προσδοκία μας είναι και επιθυμία μας τα προγράμματα αυτά να μπορέσουμε να τα συνεχίσουμε και με άλλες ειδικότητες. Διαρκώς αναφερόμαστε στα πλεονεκτήματα των ταξιδιών αυτών και λαμβάνοντας το Europass έχουν συνειδητοποιήσει και τα ίδια τα παιδιά το μεγάλο πλεονέκτημα να έχουν μια πιστοποίηση διεθνή για ένα τομέα κατάρτισης το οποίο το λαμβάνουν στη χώρα και οι γνώσεις αυτές είναι ισότιμες και μπορούν να ληφθούν υπόψη και να εκτιμηθούν και από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό που αποκομίσαμε ήταν θετικό και στόχο μας είναι να το επαναλάβουμε και με άλλες ειδικότητες. Γεια σας, ονομάζομαι Θάλια Δημητρακά, εκπροσωπώ το ΙΚΙ, το Ίδρυμα Κρατικών Υποτροφιών, που είναι η Εθνική Μονάδα Συντονισμού για το πρόγραμμα Erasmus+. Το Erasmus Plus ξεκίνησε το 2014 και θα ολοκληρωθεί το 2020 και θα έχει έναν προϋπολογισμό για αυτή την 7ετία 14 δισεκατομμύρια ευρώ. Όπως ακούγεται, είναι ένα ενισχυμένο πρόγραμμα, έχει δράσεις όπως της μαθησιακής κινητικότητας, τις στρατηγικές συμπράξεις, τα έργα και τις μεταρρυθμίσεις πολιτικών και τον αθλητισμό. Το ΙΚΙ είναι υπεύθυνο για τις αποκεντρωμένες δράσεις. Ιδίως με πρωταγωνιστικό ρόλο τη μαθησιακή κινητικότητα, δηλαδή την κατάρτιση σπουδαστών, φοιτητών, καθηγητών, μαθητών. Με τον ΕΟΠΕΠ έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία, ιδίως στο κομμάτι της αναγνώρισης των μαθησιακών αποτελεσμάτων. Οι φορείς μας, ιδίως στη σχολική εκπαίδευση και επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, χρησιμοποιούν το Europass κατά 99%. Ωραία, μπορείτε να ξεκινήσετε, να έχετε το μικρόφωνο κοντά στο στόμα σας και να μιλάτε. Καλημέρα σας. Σήμερα γιορτάζουμε τα 10 χρόνια του Europass. Όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ίδια στιγμή έχουν ένα παρόμοιο πάρτι
όπως το δικό μας. Ο θεσμός του Europass άρχισε να λειτουργεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2005, κυρίως προωθώντας τα 5 έγγραφα του Europass, που είναι το βιογραφικό σημείωμα, το διαβατήριο γλωσσών, το παράρτημα διπλώματος, το συμπλήρωμα πιστοποιητικού και το έγγραφο της κινητικότητας. Έχουμε δουλέψει πολύ σκληρά όλα αυτά τα χρόνια για να προωθήσουμε αυτή την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ευκολότερη και πιο στοχευμένη κινητικότητα των Ευρωπαίων πολιτών στις χώρες της Ευρώπης. Μαζί με το δίκτυο Europass, στην Ευρωπαϊκή Ένωση λειτουργούν και άλλοι θεσμοί, όπως είναι το δίκτυο Euroguidance, με το οποίο ολοκληρώνουμε συνέργειες για την επιτυχία των 5 εγγράφων του Europass. Έχουμε μαζί μας σήμερα εδώ την Σύμβουλο Επαγγελματικού Προσανατολισμού, συνάδελφο από τον ΕΟΠΕΠ, η οποία είναι μία από τις υπεύθυνες για την λειτουργία του δικτύου Euroguidance, η οποία θα μας πει 2 λόγια για το τι ακριβώς συνεργασία πραγματοποιείται μεταξύ των 2 δικτύων. Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά στο Europass καταρχήν και συγχαρητήρια στους συναδέλφους για αυτή την εξαιρετική εκδήλωση σήμερα και το ωραίο πάρτι που κάνατε. Όπως σας είπε ο συνάδελφος σας, Euroguidance, είμαστε ένα δίκτυο συμβούλων επαγγελματικού προσανατολισμού όλης της Ευρώπης και κάνουμε διάφορες δράσεις, μία από τις οποίες είναι οι δράσεις για την πρόθεση της κινητικότητας. Δεδομένα λοιπόν έχουμε συνεργασία με το Europass, τόσο στην προώθηση των εγγράφων Europass, οι νέοι άνθρωποι που θέλουν να μετακινηθούν για λόγους εργασίας, εκπαίδευσης, για όλους αυτούς τους λόγους απασχόλησης και κατάρτισης. Είναι πολύ σημαντικό να δέχονται πληροφορίες και συμβουλευτική κινητικότητα, κάτι το οποίο το δίκτυο Euroguidance κάνει τόσο με την εκπόνηση επιστημονικού υλικού, όσο και με την εκπαίδευση συμβούλων επαγγελματικού προσανατολισμού σε θέματα κινητικότητας. Και φυσικά στις δράσεις μας προωθούμε τα έγγραφα Europass, γιατί χωρίς αυτά δεν μπορούν... Θα δυσκολευτούν πραγματικά οι άνθρωποι που θέλουν να μετακινηθούν. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουν τη σημασία τους, τη χρήση τους, την εφαρμογή τους και ταυτόχρονα παρέχουμε, όπως είπαμε, συμβουλευτική κινητικότητα. Η κινητικότητα είναι μία διέξοδος σε αυτή τη συγκυρία στη χώρα μας. Είναι δεδομένα μία διέξοδος που μπορεί και πρέπει να αξιοποιηθεί, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και η Διεύθυνση Επαγγελματικού Προσανατολισμού και το δίκτυο Euroguidance στοχεύει προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι πολύ σημαντικό μία τέτοια απόφαση να ληφθεί πολύ όρημα, πολύ ψύχραιμα, όχι σαν διαφυγή και σαν μετανάστευση, αλλά σαν πραγματικά επιλογή σταδιοδρομίας που μόνο καλό μπορεί να φέρει. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, η συνεργασία με το Europass είναι δεδομένη, είναι αυταπόδεικτη και ο στόχος μας είναι και στα επόμενα χρόνια να αναπτύσσεται, να βελτιώνεται και να ενδυναμώνεται συνεχώς. Καλή επιτυχία σε όλους μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς είναι η κυρία Δεδεναρή πρώτα. Στείλω το βίντεο να το μοιράσει. Λίγο γειτονία. Ναι, μιλάτε. Πιο κοντά στο μικρόφωνο. Ξεκινάω. Καλημέρα σας. Λέγομαι Χρήστος Φώης, είμαι γεωπόνος και στην πορεία της εξέλιξης της επαγγελματικής μου σταδιοδρομίας κάποια στιγμή λοιπόν συσχετίστηκα με το ένα από τα 5 έγγραφα του Europass και συγκεκριμένα το βιογραφικό, τη φόρμα βιογραφικού λοιπόν που υπάρχει διαθέσιμη στο διαδίκτυο και μπορεί να τη χρησιμοποιήσει οποιοσδήποτε σχετικά με την αποτύπωση των ατομικών του χαρακτηριστικών, δεξιοτήτων και ικανοτήτων. Αυτή η φόρμα, στα πλαίσια της αναζήτησης που έκαναν και συγκριτικά και σε με άλλες φόρμες αποτύπωση του βιογραφικού, ήταν η καλύτερη δυνατή. Μου έδωσε τη δυνατότητα να μπορέσω να αποτυπώσω όλα τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά
τις ικανότητες και τις δεξιότητες τις οποίες έχω, τα πτυχία και την επαγγελματική εμπειρία, έτσι ώστε να μπορέσω να το χρησιμοποιήσω στις διάφορες αναζητήσεις που έκανα ή στις διάφορες κρούσεις για την έβρεση εργασίας. Αποτελεί ένα ιδιαίτερο εργαλείο σε όλη αυτή τη διαδικασία της αναζήτησης εργασίας για όλους τους νέους επιστήμονες, όπου εκεί μπορεί ο καθένας να αποτυπώσει τις γνώσεις του, τις δημοσιεύσεις του, τα πτυχία τα οποία έχει και εν γέννη οποιαδήποτε χαρακτηριστικά θεωρεί ότι μπορεί να είναι σημαντικά προκειμένου αυτός να επιτύχει στην έβρεση εργασίας μέσα από την δύσκολη αγορά η οποία υπάρχει. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της συγκεκριμένης φόρμας βιογραφικού είναι ότι υπάρχει και σε αγγλική μορφή και επομένως μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης θέλουμε να πάμε να εργαστούμε, και επομένως είναι ένα έγγραφο το οποίο είναι ταυτόσιμο σε όλες τις χώρες και παρέχει μια ενιαία εικόνα του υποψηφίου προς όλες τις δουλειές που θέλει να διεκδικήσει. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Ονομάζομαι Ιωάννα Δέδε. Είμαι προϊσταμένη στη Διεύθυνση Πιστοποίησης Προσόντων του Εθνικού Οργανισμού Πιστοποίησης Προσόντων και Επαγγελματικού Προσανατολισμού και έχω να πω τούτο. Η χώρα μας έχει συγκριτικό πλεονέκτημα έναντι άλλων χωρών, διότι στον Εθνικό Οργανισμό, στον οποίο εργαζόμαστε, έχει δοθεί η αρμοδιότητα από τον νόμο να είναι εθνικό κέντρο πολλών ευρωπαϊκών δικτύων. Το ένα είναι το Europass, το άλλο είναι το NCP, το οποίο είναι το δίκτυο για το ευρωπαϊκό πλαίσιο προσόντων, για το Euroguidance, δηλαδή για το αντίστοιχο πλαίσιο για τη συμβουλευτική, και για το EasyVet, που είναι το Ευρωπαϊκό Σύστημα Απονομής Πιστωτικών Μονάδων στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα ήθελα λίγο να αναφερθώ στη δράση και στο έργο του οργανισμού από το 2012 μέχρι σήμερα, που προήλθε ο οργανισμός αυτός από τη συγχώνευση 3 προηγούμενων φορέων. Έχει να επιδείξει σημαντικό έργο. Οι εξετάσεις πιστοποίησης από φύτων ΙΕΚ έχουν πιστοποιηθεί πάνω από 25.000 άτομα απόφοιτοι ΙΕΚ αρχικής επαγγελματικής κατάρτισης. Έχουν πιστοποιηθεί συνολικά πάνω από 11.500 εκπαιδευτές ενηλίκων και έχουν πιστοποιηθεί πάνω από 25.000 άνθρωποι, επαγγελματίες οι οποίοι δεν διέθεταν αναγνωρισμένο επαγγελματικό τίτλο στην ειδικότητα του προσωπικού ιδιωτικής ασφάλειας. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό το έργο, διότι αγκαλιάζει πάρα πολλές χιλιάδες κόσμου. Τόσο είναι καλά. Και λίγο πιο κοντά, να το έχετε καλύτερα. Ναι, εδώ. Μπα, όχι, δεν έχω. Όποτε θέλετε μιλάτε. Α, ναι. Όποτε θέλετε μιλάτε. Καλημέρα, είμαστε στη γιορτή του Europass που γίνεται εδώ στο ΝΕΟΠΕΠ, στο φιλόξενο χώρο της αίθουσας εκδηλώσεων. Είμαι ο Κωνσταντίνος και ως προϊστάμενος του τμήματος εκπαιδευτικού πλαισίου του ΕΟΠΕΠ θα ήθελα να πω 2 λόγια και να απευθυνθώ και προς τους εκπαιδευτές ενηλίκων τους οποίους πιστοποιούμε, γιατί το Europass πραγματικά δίνει μια ευκαιρία να αναδείξουμε ακόμα περισσότερο τα προσόντα μας ως εκπαιδευτές ενηλίκων. Το Europass είναι ένα εργαλείο εθνικό αλλά και ευρωπαϊκό, το οποίο μπορεί να προωθήσει και την κινητικότητα μεταξύ των εκπαιδευτών ενηλίκων. Γι' αυτό λοιπόν θα πρότεινα και θα σύστηνα σε όλους τους συναδέλφους, εκπαιδευτές ενηλίκων, να αξιοποιήσουν αυτό το σύγχρονο εργαλείο, το Europass, προς όφελος και των ίδιων, αλλά γενικότερα και της κατάρτισης και της διαβίου μάθησης στην Ελλάδα και πανευρωπαϊκά. Καλωσορίζω λοιπόν όλους τους εκπαιδευτές στη γιορτή του ΕΟΠΕΠ για το Europass. Επισκεφτήκαμε σήμερα τον ΕΟΠΕΠ, όπου γίνεται μια μεγάλη γιορτή ως Εθνικό Κέντρο Europass. Επισκέφτηκε την γιορτή πάρα πολλοί κόσμος, ενημερώθηκε για τη δυνατότητα που δίνεται στους νέους της Ελλάδος
για την κινητικότητα σε θέματα εκπαίδευσης και εργασίας. Ήταν μια εκδήλωση η οποία προβάλλει τον φορέα των ΕΟΠΕΠ και το ρόλο τους σαν κέντρο Europass της Ευρώπης. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ να πω σαν υπάλληλος του ΕΟΠΕΠ ότι είμαι πολύ χαρούμενη που σήμερα δεχτήκαμε πολύ νέο κόσμο που ήταν γεμάτος ενδιαφέρον να μάθει, να ενημερωθεί και να προσαρμοστεί σε αυτό το καινούριο το ευρωπαϊκό, ας το πούμε, βιογραφικό, το Europass, που τους δίνει μια μεγάλη ευκαιρία στην Ευρώπη για επαγγελματική σταδιοδρομία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή του κόσμου. Να είστε καλά.